Ποιο είναι το καλύτερο φαΐ? Γύρος. Πίτσα. Γύρος. Πίτσα. Γύρος δίνει μαζί και πατάτες. Ενώ σε δεν δίνει μαζί και πατάτες. Μία πίτσα συνήθω. Λοιπόν, τα επιχείρηματά σου, Γιάννη. Η πίτσα το κάνει και παγωμένη. Έχεις δει πολλά παγωτά πίτσας. Όχι, εννοώ παγωμένη κρύα. Ψυγείο. Κρύα. Κοίτα. Anyway, εγώ την πίτσα την τρώω. Όλη την τρώω, εννοώ την τρώω καλά την πίτσα. Ναι. Είναι για όλη. Αλλά όταν είσαι έξω στον δρόμο, Θα πάρεις γύρω. θα πάρεις γύρω. Ναι. Όχι μόνο γιατί είναι πιο γαμάτος που είναι πιο γαμάτος. Γιατί γενικά είναι πιο γαμάτος. Ναι. Είναι γαμάτος. Γιατί τρώγεται πιο εύκολα. Τη γύρα λέω. Τη γύρα, ναι. Την πίτσα, έχεις το κουτί εκεί πέρα. Άντε, είναι λίγο περίεργη φάση. Ναι. Έχουμε κατελήξει εδώ πέρα. Το γυρώνει, είναι έτσι και απλά τρως. Δεν θέλει κάτι, δεν θέλει μια δεξιότητα. Ναι, και πασαλίδες με μουστάρδες. Ενώ με αυτό δεν πασαλίδες, ας πούμε. Με μουστάρδες. Με μουστάρδες όχι. Δεύτερον και κυριότερον, δεν έχεις αυτόν ακριβώς το μαλάκα να σου λέει Εσύ δεν έχεις τον άγγελο εδώ πέρα. Με το παρόν του εργαστήριο να κάνεις ονάκια. Ναι, ο Άγγελος εντάξει, έχει... Κοίτα, όταν παίρνεις γύρω, δοκιμάζεις νέες γεύσεις. Να σου πω γιατί. Έχεις διαλέξεις. Γύρο χοιρινό, γύρο κοτόπουλο, γύρο ασφό, Γύρω Pokemon. γύρο νυφίτσα, γύρο Pokemon και γύρο άλλο που έχει γίνει τώρα τελευταία. Ναι. Ακόμα, γύρο γίβονα, γύρο πίθηκο, γύρο άνθρωπο και γύρο εσένα. Προλαβαίνει μέχρι να παραγγείλεις και θες γύρο άνθρωπο. Σου κόβει το χέρι και το κάνει γύρο. Και πίτσα, μαργαρίτα. Αλεντικών, παραδοσιακή, χορτοφάγου, καλή ώρα. Καλή ώρα. Καπριτσόζο, πώς τη λένε αυτήν. Θες να παραγγείλεις. Εποχές. Άλλο τόνο της κατά αυτό. Μάμα μία. Special τυριών, Ναπολιτάνα, light, night. Light είναι. Night. Light δεν λέει και στα δύο. Ναι. Σάλτσα τυρί, γαλοπούλα, μανιτάρια. Σάλτσα τυρί, γαλοπούλα, κοτόπουλο, μανιτάρια, πιπηριά. Γίβονα έχει μέσα. Pokemon έχει. Να ορίστε. Για μανιτάρια μπορείς να βάλει. Το Raichu, ας πούμε. Πώς θα είναι τις μαλακίες. Ναι, πώς το πες. Σπίτι από στρουφάκι. Με το γυρώνει. Είναι πιο φθηνό. Ναι. Με ένα γυρώνει χαπαίνεις. Με δύο πίτσες 7,5 ευρώ το παθαίνεις. Ναι. Με ένα γυρώνει πόσο κάνει. 3 ευρώ. Ξέρεις τι έχω. Πόσο κάνει ένα γυρώνει, ρε. 3 ευρώ το ακριβότερο. 3,5. Ο Άγγελος το έχει 2,5, θα το έχω 2,5. Να το πούμε, περιμένετε. Γύρω σκυρικός παραγωγισμός. Περίμενε. Άρα τα μαγαζιά πόσο το έχουνε. Με ενημερώνω το control του tweet που έχουμε στην Λάρισα και την Δεκαριά, το έχει 2,60. Ο σεφ το έχει 2,70, γιατί είναι μαλάκας, το παίζει και σεφ. Μαγιόρας. Μαλλιόρας εντάξει πουλάει άλογα, το έχει τζάμπα. Μαγιόρας. 3 ευρώ μαγιόρας. Ακριβώς μαγιόρας. Είναι μέσα ο Μαλλιόρας. Μέσα. Εντάξει, ο Άγγελος εδώ πέρα το έχει 6,5, δεν ξέρω γιατί. Τι είναι στο γύρο. Γύρω σκοτόπουλο 6,90. Μερίδα λέει. Anyway, στα αρχίδια μου. Επειδή δεν έχουμε ξεφύγει, δεν κάνουμε τέτοιο. Τι θα πάρουμε σήμερα για να φάμε να δούμε το μάτι. Δεν κάνουμε για τιμές, δεν είναι τιμολόγιο. Ναι. Οπότε συνεχίζουμε. Ναι. Πίτσα βρίσκεις πιο εύκολα. Πίτσα μπορείς να βρίσκεις σε ένα τυροπιτάδικο. Πρωί-πρωί. Πρωί-πρωί να φας πίτσα. Ναι, ας πούμε στο τυροπιτάδικο της γειτονιάς δεν μπορείς να πας να φας γύρω. Ενώ πίτσα μπορείς να πας να φας. Ναι. Ο γύρος είναι πιο φθηνός, πιο γαμάτος. Ο γύρος είναι για άλλες καταστάσεις. Είναι να είσαι στην ταχυδρομείο με τα παιδιά το βράδυ. Ναι. Να σας έχει κόψει λόρδα και να δείτε τι θα φάμε, τι θα φάμε. Πάμε στον Άγγελο. Να πάμε στον Άγγελο. Στον Άγγελο, άμα θέλω να πάω να πιάσω το Raichu. Ναι.
πω, μία πέτρα εξέλιξη για να εξελίξει τον πίκα του. Την έχει. Στο Twitch βρίσκεις, ας πούμε, Pokemon. όχι, έχει Skarmory, έχει και θρηλυκά, έχει Rayquaza. Τώρα έχει νομίζω και Diamond Pearl αυτά τα δύο. Μισό. Τα καινούργια. Με... Σε ενημερώνει το control. Ναι. Με ενημερώνει και εμένα το control. Η νίκη είναι. Τελικά η νίκη είναι δική μου. Ας το γιορτάσουμε τρώγοντας δύο πίτσα. Πάλι δεν έχουμε την χαμημένη κινήτα μου. Άντε ρίξε. Όχι ρε! Τι πέτυχες. Κάνε subscribe, comment, like.